ευημερία και η συμμετοχή όλων είναι πολύτιμη και αναγκαία. Η Ελλάδα δεν μπορεί να προχωρήσει μπροστά αφήνοντας πίσω τους ανθρώπους που την έκτισαν. Η Ελλάδα σήμερα ξεκινά εδώ κοντά σας μια νέα φωνή, μια νέα προσπάθεια, μια νέα ελπίδα. Ξεκινάμε το δικό μας αγώνα με το δικό μας χώρο. Και οφείλουμε να σεβαστούμε όλους αυτούς που δώσανε όλη τους τη ζωή στην εργασία, που μοχθήσανε για να, να καταφέρουν να πάρουν αυτό που τους αξίζει. Να κάνουμε πολιτικές τομές και να κουμπίσουν την αισθησία. Δεν αξίζει αυτή η χώρα που ζούμε. Αξίζουν μια καλύτερη πατρίδα. Δεν ξέρω πώς θα ξεμπλέξουμε, αλλά το μόνο σίγουρο είναι ότι θα ξεμπλέξουμε. Έχουμε θέσει στη Βουλή, στο Δήμο, στην Περιφέρεια, στους οργανισμούς, θέσεις στην εργασία. Είμαστε ο κόσμος της εμπειρίας που θέλει να προσφέρει στο κράτος, που θέλει να συνεχίσει να προσφέρει στο έργο. Παλιό και το νεότερο ασφαλισμένο που στο τέλος βλέπει και αυτός τον μέλλον του μέσα από αυτό το οποίο εμείς προσπαθούμε. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ Πρόεδρε.